πάρα πολλοί σημαντικοί συνθέτες έχουν βασιστεί πάνω στους στίχους του. Σας ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Σήμερα είμαστε λίγοι, αλλά πάντα οι εκλεκτοί είναι λίγοι. Τιμάμε ένα σημαντικό συγγραφέα, παλαιό μέλος και από τα πιο άξια της Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών, τον Γιώργο το Μετήλια. Στο βιβλίο του, στο τίτλο του βιβλίου του μας βάζει σε ένα δίλημμα. Οι επιλογές μας αλλάζουν ή οι επιλογές μας αλλάζουν. Στην διάρκεια της εκδήλωσης θα αποφασίσουμε. Δίνω το λόγο για ένα χαιρετισμό στον πρόεδρο της εταιρείας μας, Κώστα Καρούσο, ποιητή, συγγραφέα, εικαστικό, ένας πρόεδρος που έχει δώσει τη ζωή του για την εταιρεία και για να μένει όρθια και ανοιχτή. Ευχαριστούμε, πρόεδρε. Ένα από καρδιά σε ευχαριστώ για την παρουσία σου εδώ. Στέφανε, καλώς ήρθες. Έλα μπροστά. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για την παρουσία σας. Μην ξεχνάμε ότι η εταιρεία εδώ και κάποια χρόνια, τα 2-3 τελευταία χρόνια, ολοκληρώνει το χρόνο 120 με 130 εκδηλώσεις. Αυτό σημαίνει κούραση. Ιδιαίτερα για τα μέλη της εταιρείας, αφού οι μισές είναι των εκδοτικών οίκων από όλη την Ελλάδα. Δίνουμε την εταιρεία αντί πινακίου φακής, γιατί έξω οι αίθουσες ξεκινάνε από 230 ευρώ μέχρι 600 ευρώ και είναι φοβερά δύσκολο ένα μέλος, ένας φίλος, ένας εκδοτικός οίκος που κάνει μια παρουσίαση για να εισπράξει ο λογοτέχνης κάτι να βγάλει τα της έκδοσης, είναι σοβαρό πρόβλημα της εποχής. Θα μου επιτρέψετε όμως να πω δύο λόγια για τον εκλεκτό φίλο. Ευχαριστώ για την παρουσία σας, εκλεκτοί φίλοι. Τον Γιώργο τον ξέρω πολλά χρόνια. Ο εκλεκτός φίλος Γιώργος χρόνια τώρα προσεδαφίζεται στον κοινωνικό χώρο και διαλέγεται ερευνώντας τον φιλοσοφικά τα κοινωνικά ζητήματα, προσεγγίζοντας τα δρόμενα με ερευνητική πάντα ματιά, με φιλοσοφική στόχαση ως τις μέρες μας. Οι επιλογές μας αλλάζουν, πραγματεύεται μυθιστορηματικά τις αλλαγές του χρόνου στο έργο μας και πώς επηρεάζουν κάθε δραστηριότητα στις εναλλασσόμενες φάσεις του κοινωνικού μας γίγνεσθε. Αλλάζουν οι εποχές, αλλάζουν τα προσωπικά βιώματα, αλλάζουν οι θεωρήσεις και οι αναλύσεις των βιωμάτων, αλλάζουν τα κοινά ενδιαφέροντα στη ζωή, αλλάζουν οι στόχοι της δημιουργικής σκαχέρας του κόσμου, αλλάζουν και διαφοροποιούνται οι άνθρωποι, αλλάζουν τα οράματα και οι μελλοντικές βλέψεις. Μέσα στο διαιώνιο ερώτημα των αλλαγών για τον Γιώργο και για τις επιλογές μας μπαίνει το ερώτημα πώς ολοκληρώνεται ο υπαρξιακός μας χώρος, πόσο μεγαλύνεται το ανθρώπινο πνεύμα, πόσο συντονίζεται το βίωμα με τη συλλογική και ιστορική μας μνήμη. Τα βιβλία του περιέχουν περιεκτικά, στοχαστικά, φιλοσοφικά ευρήματα που προσεδαφίζονται πάντα στην επικαιρότητα του κοινωνικού μας χώρου. Ο στοχαστής και συγγραφέας Γιώργος Μετήλιας ενδιαφέρεται με τη συνολική διαμόρφωση και ολοκλήρωση του ατόμου πάντα να υπάρχει μια σχέση αλληλέγγυα στο κοινωνικό χώρο, στο κοινωνικό γίγνεσθε. Ποιητής και συγγραφέας ένθερμος λάτρης της αυθόρμητης δημιουργίας και της εξομολόγησης, της προσωπικής πάντα έρευνας, της απτής και ψυχογραφημένης περιγραφής των ηρών του βιβλίου, της επίμονης προσέγγισης διαφορετικών πολιτισμών και φιλοσοφικών ενδιαφερόντων. Και αυτό είναι το κυρίαρχο και επίκαιρο σήμερα. Γιώργο, σε ευχαριστούμε και για το μεράκι και για την απέραντη αυτή προσπάθεια που δεν έχει τελειωμό. Όσο ψάχνεις, πάντα καινούργια πράγματα βγαίνουν στην επιφάνεια. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους ομιλητές. Νομίζω ότι θα προσεγγίσουν και τους δύο τόμους με καθαρό λόγο. Και Γιώργο, να σου πω, μεράκι, υγεία, δημιουργία, πάντα
γιατί συμμετέχει στο χώρο και αυτό μας τιμά πάντα και πώς να το πω, πρέπει να παντρέψεις ξανά το διήγημα με την ποίησή σου. Γιατί η ποίησή σου που γεννάει πίσω ιστορικά και στην ιστορική μνήμη της χώρας, νομίζω εμπεριέχεται και στα δύο αυτά βιβλία που οι επιλογές μας αλλάζουν. Γιώργο, σε ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, Πρόεδρε. Είδατε καλοσυνάτος, με επάρκεια στο λόγο του, δεν αφήνει κανέναν παραπονεμένο. Ακολουθούν οι τρεις ομιλήτριες. Ξεκινάμε με τη Σοφία Σκλίδα, αντιπρόεδρο της ΕΕΛ, δόκτωρ παιδαγωγικής, φιλόλογος, συγγραφέα. Πάντα μπαίνει, διεισδύει στις σελίδες, αλλά κυρίως στις ψυχές των δημιουργών. Πάντα έχει την ικανότητα να φωτίζει και να παρουσιάζει βιβλία και προσωπικότητες. Την ευχαριστούμε. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ για την τιμητική πρόσκληση. Ήταν μεγάλη χαρά μου να ασχοληθώ και με το δεύτερο βιβλίο, το οποίο είναι συνέχεια του πρώτου. Οι επιλογές αλλάζουν. Τόμος δεύτερος, εκδόσεις Φιλολογική Πρωτοχρονιά 2023. Ο δεύτερος τόμος του μυθιστορήματος έρχεται να συνεχίσει, να εμβαθύνει και να ολοκληρώσει το πολυεπίπεδο αφηγηματικό και ιστορικό σύμπαν που οικοδομήθηκε στον πρώτο τόμο. Πρόκειται για ένα έργο ωριμότητας, στο οποίο η προσωπική μοίρα των ηρώων διασταυρώνεται αδιάρρηκτα με τη συλλογική ιστορική εμπειρία, αποδεικνύοντας ότι οι επιλογές, ατομικές και πολιτικές, δεν πάβουν ποτέ να παράγουν συνέπειες. Είναι ένας στοχασμός πάνω στη διαχρονική ευθύνη της επιλογής, πάνω στη σχέση της ιδεολογίας και της πράξης, της μνήμης και της λύθης, του ατομικού και συλλογικού βίου. Ο συγγραφέας καταθέτει ένα έργο που συνομιλεί με την ιστορία, χωρίς όμως να εγκλωβίζεται σε αυτήν και απευθύνεται στο σύγχρονο αναγνώστη με τόλμη και βαθιά ανθρωπιά. Έτσι, ο δεύτερος τόμος, που φέρει τους εύγλωτους τίτλους «Το δαχτυλίδι» και «Τα χρόνια της ασυδοσίας», εκτείνεται χρονικά από τα τέλη της δεκαετίας του 1980 ως και τις πρώτες δεκαετίες του 21ου αιώνα. Η αφήγηση μετατοπίζεται από την περίοδο της μεταπολίτευσης στη φάση της κοινωνικής ορίμανσης ή και της διάψευσης μιας ολόκληρης γενιάς, και η ιστορική μνήμη λειτουργεί ως ενεργός μηχανισμός ερμηνείας της παρούσας πραγματικότητας. Με αυτόν τον τρόπο, το δακτυλίδι αναδεικνύεται σε κεντρικό σύμβολο του έργου, ως σύμβολο δεσμού, υπόσχεσης, εξουσίας αλλά και ενοχής. Γύρω από αυτό υφαίνεται ένα πυκνό πλέγμα αφηγηματικών επεισοδίων, στο οποίο οι ήρωες έρχονται αντιμέτωποι με το παρελθόν τους, με μυστικά, απώλειες, αποθυμένες αλήθειες και τραύματα που επανέρχονται διεκδικητικά. Η Νίνα, κεντρική γυναικεία μορφή, αποκτά ακόμη μεγαλύτερο βάθος και πολυπλοκότητα. Η προσωπική της διαδρομή, η σχέση της με τα πρόσωπα του κειμένου, τον Σωτήρη, τον Τάσο, τον Χωσέ, αλλά και αποκάλυψη κρίσιμων οικογενειακών αληθιών συνδέονται με ζητήματα ταυτότητας, μητρότητας, επιλογής και ευθύνης. Οι μετακινήσεις σε Χιλή και Βραζιλία, οι συναντήσεις με πρόσωπα κλειδιά προσδίδουν στο έργο χαρακτήρα πολιτικού, ιστορικού και υπαρξιακού οδηπορικού. Στο δεύτερο μέρος του τόμου, «Τα χρόνια της ασυδοσίας», ο συγγραφέας επιχειρεί μια τολμηρή αποτίμηση της σύγχρονης ελληνικής πραγματικότητας. Η γενιά της μεταπολίτευσης περνά πλέον στο προσκήνιο της εξουσίας, της οικονομικής και πολιτικής διαχείρισης, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Συμβιβασμούς, διαφθορά, αποξένωση, πολλές φορές από τις αρχικές αξίες. Η βία, η πολιτική κενότητα, η απώλεια συλλογικού οράματος, η ιδιωτικοποίηση της ελπίδας διαπερνούν πολλές φορές τις ζωές των ηρώων.
Οι προσωπικές ιστορίες λειτουργούν ως μικρογραφία της κοινωνίας και με αυτόν τον τρόπο ο συγγραφέας παρατηρεί, καταγράφει, φωτίζει. Είναι άνθρωποι, οι ήρωες, οι συγκεκριμένοι είναι άνθρωποι που έκαναν επιλογές μέσα σε συγκεκριμένες ιστορικές συνθήκες. Η αφήγηση παραμένει τριτοπρόσωπη με εκτενή χρήση διαλόγου, εσωτερικού μονολόγου, αλλά και πολλών εγκιβωτισμένων αφηγήσεων. Η γλώσσα είναι άμεση με έντονη προφορικότητα όπου απαιτείται, χωρίς όμως να χάνει τη λογοτεχνική της ποιότητα. Ο ιστορικός ενεστώτας, οι παρεμβάσεις του αφηγητή και οι εναλλαγές του ρυθμού, του αφηγηματικού ρυθμού, προσδίδουν ζωντάνια και δραματικότητα. Η ιδιαίτερη αξία όμως έχει η ικανότητα του συγγραφέα να ενσωματώνει πραγματικά ιστορικά γεγονότα, πολιτικά, κοινωνικά, διεθνή, χωρίς να διαρριγνύεται η συνοχή της μυθοπλασίας. Αντιθέτως, η ιστορία γίνεται οργανικό στοιχείο της αφήγησης, φορέας νοήματος και όχι μια απλή καταγραφή. Σύμφωνα με τα προηγούμενα, το μυθιστόρημα, οι επιλογές μας αλλάζουν, διακρίνεται για μια σειρά από ουσιώδεις λογοτεχνικές και ιδεολογικές αρετές που το καθιστούν έργο με διαχρονική αξία και πολυεπίπεδη αναγνωστική πρόσληψη. Πρόκειται για ένα έργο όπου η ιστορία, η μνήμη και η ανθρώπινη ευθύνη συνυφαίνονται σε ένα ενιαίο σύνολο με βαθιά στοχαστική διάθεση. Συγκεκριμένα, μία από τις σημαντικότερες αρετές του έργου είναι η ιστορική του εντιμότητα. Ο συγγραφέας προσεγγίζει την ιστορία ως ζωντανό και ανοιχτό πεδίο ερμηνειών. Τα διάφορα ιστορικά γεγονότα που είναι αρκετά, γίνεται λόγος για το Πολυτεχνείο, τη μεταπολίτευση, για τις διεθνείς πολιτικές εξελίξεις, εντάσσονται οργανικά στη μυθοπλασία και λειτουργούν ως καθοριστικοί παράγοντες στη διαμόρφωση των χαρακτήρων. Εκτός αυτού όμως το έργο χαρακτηρίζεται και από έντονη πολυφωνία. Κανένας ήρωας δεν λειτουργεί μονοδιάστατα, ούτε μόνο ως φορέας ιδεών. Οι χαρακτήρες εξελίσσονται, σφάλουν, οριμάζουν ή αποτυγχάνουν. Η εσωτερική τους πάλι αντανακλά τη σύγκρουση ιδεολογίας και πράξης, ονείρου και πραγματικότητας, και ιδιαίτερα οι γυναικείες μορφές συγκροτούνται με σπάνια ψυχολογική ακρίβεια, αλλά και δραματική ένταση. Παράλληλα, η εναλλαγή αφηγηματικών τρόπων, που είναι πολλή αφήγηση, διήγηση, εγκιβωτισμένη διήγηση, εσωτερικός μονόλογος, δίδει στο έργο ρυθμό, βάθος και δραματουργική ένταση. Το έργο δεν φοβάται να θίξει δύσκολα ζητήματα. Πολύ σημαντικό και αυτό. Ποια είναι αυτά? Πολιτική διαφθορά, ιδεολογικές διαψεύσεις, κοινωνική ασυδοσία, απώλεια συλλογικών αξιών. Δεν αποδίδονται ευθύνες, ούτε προσφέρονται έτοιμα συμπεράσματα, αντιθέτως καλείται ο αναγνώστης σε ενεργό στοχασμό και αυτοκριτική μέσα από πολλαπλούς συμβολισμούς. Χαρακτηριστικά, η μνήμη στο έργο είναι ενεργός δύναμη που διεκδικεί λόγο. Αντίθετα, η σιωπή λειτουργεί ως συνενοχή, ως άρνηση ανάληψης ευθύνης. Η αποκάλυψη της αλήθειας, όσο επώδυνη κι αν είναι, παρουσιάζεται ως η μόνη δυνατότητα κάθαρσης. Αναμφισβήτητα, ο κεντρικός άξονας του έργου είναι η έννοια της επιλογής. Οι ήρωες δεν καθορίζονται από τη μοίρα, αλλά από τις προσωπικές αποφάσεις τους, ακόμα κι αν αυτές λαμβάνονται μέσα σε ασφιχτικές ιστορικές συνθήκες. Η ελευθερία δεν παρουσιάζεται αυτονόητη, αλλά μία διαρκής πράξη ευθύνης. Το έργο λοιπόν εντάσσεται στην παράδοση του σύγχρονου ιστορικού και πολιτικού μυθιστορήματος, με σαφείς αναφορές στη λογοτεχνία της μνήμης και της μεταπολιτευτικής αυτοκριτικής. Συνομιλεί με έργα που εξετάζουν τη συλλογική ιστορία μέσα από προσωπικές αφηγήσεις, χωρίς όμως να εγκλωβίζεται σε ιδεολογικά σχήματα.
Η πρωτοτυπία έγκυται στο γεγονός ότι ο συγγραφέας δεν εξιδανικεύει καμία εποχή, αλλά προσεγγίζει τη μεταπολίτευση και τα επόμενα χρόνια με κριτικό στοχασμό. Το έργο παραμένει επίκαιρο, καθώς θέτει ερωτήματα για την ευθύνη των γενεών και τη σημερινή κοινωνική κρίση. Η αφήγηση πολυεπίπεδη, με αναλλαγή χρονικών επιπέδων και παράλληλες ιστορίες, ενώ και σταδιακή κλιμάκωση με εσωτερικές κορυφώσεις, προκύπτουν περισσότερο από τις αποκαλύψεις και τις ψυχολογικές μεταβολές παρά από την εξωτερική δράση. Με αυτόν τον τρόπο το έργο προκαλεί συγκίνηση, προβληματισμό και συχνά ταύτιση, καθώς αγγίζει υπαρξιακά και συλλογικά ζητήματα. Το έργο του Γιώργου Μετήλια αναμφίβολα αποτελεί ένα μυθιστόρημα μεγάλης συνείδησης και αυτογνωσίας. Με τις αρετές της αφηγηματικής ωριμότητας, της ιστορικής ευαισθησίας και των πολλαπλών συμβολισμών του, υπερβαίνει τα όρια ενός απλού ιστορικού μυθιστορήματος και μετατρέπεται σε ένα στοχαστικό αφήγημα για την κοινωνία, τον άνθρωπο και την προσωπική μας εξέλιξη. Καταλήγοντας, το έργο συμβάλλει ουσιαστικά στη σύγχρονη ελληνική πεζογραφία ως μυθιστόρημα ευθύνης, επιβεβαιώνοντας ότι η λογοτεχνία μπορεί ακόμη να λειτουργεί ως χώρος αυτογνωσίας και ιστορικού στοχασμού. Καλοτάξιδο και θερμά συγχαρητήρια. Αναμένουμε και πολλά άλλα. Ευχαριστούμε και πάλι την εκλεκτή λογοτέχνητα Σοφία Σκλίδα. Τώρα ακολουθεί η κυρία Παναγιώτα Μπλέτα, συγγραφέας, ποιήτρια, διανοήτρια. Επειδή ξέρω το έργο της πάντα με κοινωνικές ευαισθησίες. Κυρία Μπλέτα, στο βήμα. Σε ευχαριστώ θερμά, Σπυρομόλα. Μήπως να προηγηθεί η κυρία... Εντάξει. Γιώργο, μήπως να προηγηθεί... Εντάξει, έτσι κι αλλιώς άλλαξε. Εντάξει, οκ, σε ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Μεγάλη χαρά και η τιμή να είμαι εδώ απόψε μαζί σας. Τώρα ακούγομαι, φαντάζομαι ακούγομαι. Να είμαι εδώ απόψε μαζί σας, να μιλήσω για το έργο ανάμεσα σε εξαιρετικούς ομιλητές, να μιλήσω για το έργο αυτό το σπουδαίο του αγαπημένου φίλου του Γιώργου του Μετήλια. Η ανθρώπινη ζωή δεν διαμορφώνεται μόνο από τα γεγονότα που μας συμβαίνουν, αλλά κυρίως με τον τρόπο με τον οποίο ανταποκρινόμαστε σε αυτά. Αν τα γεγονότα αποτελούν το υλικό που μας δίνει η ζωή, λοιπόν, οι επιλογές είναι η μορφή που του δίνουμε εμείς για να το προσαρμόσουμε πάνω μας. Με κάθε απόφαση, ακόμη και με εκείνες που μοιάζουν ασήμαντες, ο άνθρωπος τι κάνει? Χαράζει μια κατεύθυνση. Επιχειρεί, οικοδομεί μια στάση ζωής και αφήνει το αποτύπωμά του στον κόσμο. Αυτή ακριβώς η φιλοσοφική αλήθεια βρίσκεται στον πυρήνα αυτού του μυθιστορήματος. Οι επιλογές μας αλλάζουν, του Γιώργου Μετήλια. Ο τίτλος του έργου λειτουργεί καταρχάς ως φιλοσοφική θέση, αλλά και ως προσωπικό μανιφέστο του συγγραφέα. Η ανθρώπινη ταυτότητα δεν παρουσιάζεται εδώ ως ένα σταθερό και αμετάβλητο δεδομένο, αλλά ως το άθροισμα των αποφάσεων που λαμβάνουμε όταν ερχόμαστε αντιμέτωποι με τα μεγάλα και τα μικρά διλήμματα της ζωής μας. Ο άνθρωπος λοιπόν δεν είναι στατικό, βρίσκεται σε μια διαρκή διαδικασία αυτοδιαμόρφωσης. Η ταυτότητά του συγκροτείται μέσα από τις επιλογές του, ιδιαίτερα τις στιγμές όπου η ζωή τον καλεί να αποφασίσει ανάμεσα στην ιδιοτέλεια και την ηθική, ανάμεσα στη βολή του και στην ευθύνη. Κάθε επιλογή λοιπόν είναι μια μορφή αυτοπροσδιορισμού. Όταν ο άνθρωπος αποφασίζει, απαντά στο ερώτημα ποιος θέλει να είναι. Επιλέγοντας, δεν διαχειρίζεται απλώς τις καταστάσεις ή τα πρόσωπα, διαμορφώνει τον εαυτό του.
Η θέση αυτή παραπέμπει άμεσα στον Αριστοτέλη. Τι μας λέει ο Αριστοτέλης στα ηθικά νοικομάχια? Μας λέει ότι ο χαρακτήρας του ανθρώπου διαμορφώνεται από τις επαναλαμβανόμενες πράξεις του. Με άλλα λόγια, η αρετή δεν είναι μία έμφυτη κατάσταση, αλλά είναι αποτέλεσμα συνήθειας και συνειδητής πράξης. Δεν γεννιόμαστε ενάρετοι ή φαύλοι. Γινόμαστε. Από πού? Από μέσα από τις επιλογές μας. Κάθε πράξη είναι μια μικρή επιβεβαίωση του ποιου επιλέγουμε να είμαστε. Του ποιοι επιλέγουμε να είμαστε. Στο μυθιστόρημα οι ήρωες δεν καθορίζονται από θεωρητικές δηλώσεις ή προθέσεις, αλλά από τις πράξεις τους. Η Νίνα γίνεται φορέας ευθύνης επειδή επανειλημμένα επιλέγει να υπηρετήσει την αλήθεια, τη φροντίδα, την αγάπη και την ελπίδα. Από διαφορετική αφετηρία, ο Ζαν Πολ Σάρτρ διατυπώνει μια συγγενή αλήθεια. Τι δηλαδή? Ότι ο άνθρωπος είναι το σύνολο των επιλογών του. Δεν υπάρχει προκαθορισμένος χαρακτήρας. Πρώτα επιλέγουμε και έπειτα γινόμαστε αυτό που επιλέξαμε. Στο έργο του Μετήλια η ελευθερία αυτή παρουσιάζεται ως υπαρξιακό βίωμα που συνοδεύεται όμως από κόστος και ευθύνη. Οι ήρωες του μυθιστορήματος δεν είναι έρμεα της τύχης τους, ακόμη και όταν βρίσκονται μέσα σε ιστορικές ανακατατάξεις, εξακολουθούν να είναι ηθικά υπεύθυνοι για τις αποφάσεις τους. Η επιλογή τους να αγαπήσουν, να σιωπήσουν, να φύγουν, να επιστρέψουν ή να αποκαλύψουν την αλήθεια καθορίζει όχι μόνο τη δική τους τη ζωή, αλλά και τη μοίρα όλων όσων συνδέονται μαζί τους. Η ουσία της ανθρώπινης επιλογής δεν εξαντλείται στην ατομική ελευθερία. Κάθε απόφαση αποκτά ηθικό βάρος. Γιατί κάθε απόφασή μας αποκτά ηθικό βάρος? Γιατί επηρεάζει και τους άλλους. Η Νίνα αποτελεί το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα αυτής της τάσης. Επιλέγει να αναλάβει την ανατροφή του Πετράκη, να αναζητήσει την αλήθεια για τη Θέρια και να διατηρήσει ζωντανή τη μνήμη της φίλης της. Οι πράξεις της δεν απορρέουν από κοινωνική υποχρέωση, αλλά από μια βαθιά αίσθηση ηθικής ευθύνης. Η στάση της παραπέμπει στη φιλοσοφική σκέψη του Εμμάνιουελ Λεβινάς, σύμφωνα με την οποία η ηθική γεννιέται τη στιγμή που ο άνθρωπος αναλαμβάνει την ευθύνη απέναντι στον άλλον. Για το Λεβινάς η σχέση με τον άλλον άνθρωπο προηγείται κάθε ατομικής επιθυμίας ή προσωπικού συμφέροντος. Είναι το πρωταρχικό γεγονός που θεμελιώνει την ίδια την ανθρώπινη ύπαρξη. Υπ' αυτό το πρίσμα, η αυθεντική ελευθερία δεν ταυτίζεται με την ανεξέλεγκτη δυνατότητα να πράττουμε κατά βούληση. Αντίθετα, συνίσταται στην ηθική ωριμότητα να αναλαμβάνουμε συνειδητά τις συνέπειες των επιλογών μας και να ανταποκρινόμαστε με υπευθυνότητα στις ανάγκες των άλλων. Η ελευθερία, επομένως, δεν είναι η άρνηση δεσμών, αλλά η συνειδητή αποδοχή του χρέους που γεννάει η σχέση μας με τον συνάνθρωπο. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, κάθε ανθρώπινη απόφαση αποκτά υπαρξιακό και ηθικό βάθος. Οι επιλογές μας μπορούν να μεταβάλουν οριστικά όχι μόνο τη δική μας πορεία, αλλά και τη ζωή των ανθρώπων, είπαμε, που συνδέονται μαζί μας. Καμία επιλογή δεν είναι ουδέτερη. Κάθε μία εγγράφεται στο χρόνο και αφήνει ίχνη που συχνά υπερβαίνουν και τις αρχικές μας προθέσεις. Η Ιγνάσια, βοηθώντας τη Θέρια να ταξιδέψει, πιστεύει ότι της προσφέρει σωτηρία. Εκ των υστέρων συνειδητοποιεί ότι η πράξη αυτή συνέβαλε άθελά της στον τραγικό θάνατό της. Το γεγονός αυτό δεν αναιρεί την αγαθή της πρόθεση, αλλά αναδεικνύει μια άλλη διάσταση από τις πιο δραματικές της ανθρώπινης ύπαρξης. Ότι οι επιλογές μας, όσο καλοπροαίρετες κι αν είναι, κάποιες φορές δεν ελέγχουν πλήρως τις συνέπειες τους.
Στο σημείο αυτό το έργο του Μετήλια συνομιλεί ουσιαστικά με την αρχαιοελληνική τραγική σκέψη. Στις τραγωδίες του Σοφοκλή και του Εσχύλου, οι άνθρωποι ενεργούν με βάση τις γνώσεις και τις προθέσεις που διαθέτουν. Αλλά τα αποτελέσματα των πράξεών τους υπερβαίνουν τον έλεγχό τους. Η τραγικότητα δεν έγκυται απαραίτητα στο σφάλμα της πρόθεσης, αλλά στο γεγονός ότι ο άνθρωπος είναι πεπερασμένος και δεν μπορεί να γνωρίζει εκ των προτέρων όλες τις συνέπειες των αποφάσεών του, μπορεί όμως σε πολλές περιπτώσεις να τις επηρεάσει με τις επιλογές του. Η Θέρια, παρότι απούσαπτο από μεγάλο μέρος της αφήγησης, αποτελεί τον αόρατο πυρήνα του έργου του. Η φυσική της απουσία δεν ισοδυναμεί όμως με ανυπαρξία. Αντίθετα, μετατρέπεται σε μια διαρκή και σιωπηλή παρουσία που διαμορφώνει τις ζωές των άλλων. Συχνά στην ανθρώπινη εμπειρία, εκείνοι που δεν βρίσκονται πλέον κοντά μας, εξακολουθούν να μας ασκούν βαθύτερη επιρροή. Όχι μέσω της ηλικής τους υπόστασης, ηλικής τους παρουσίας, αλλά μέσω της μνήμης, μέσω της αγάπης, μέσω και των ερωτημάτων, αν θέλετε, που μας αφήνουν ανοιχτά. Η λειτουργία αυτής της μνήμης συνδέεται ουσιαστικά με τη σκέψη μιας σπουδαίας διανοήτριας, της Χάνα Άρεντ. Χάνα Άρεντ, η οποία θεωρούσε ότι η αλήθεια και η μνήμη αποτελούν θεμέλια της ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Για την Άρεντ η λύθη δεν είναι απλώς ψυχολογική διαδικασία. Μπορεί να μετατραπεί σε ηθική παραίτηση. Πότε? Όταν επιτρέπει τη διαστρέβλωση, την απώλεια της αλήθειας. Η επιλογή να θυμάσαι, λοιπόν, αποτελεί μια βαθιά ηθική στάση. Να θυμάσαι σημαίνει να αντιστέκεσαι στη φθορά του χρόνου και να αρνείσαι να επιτρέψεις την αλήθεια να χαθεί. Σημαίνει να αναγνωρίζεις ότι η μνήμη δεν αφορά μόνο το παρελθόν, αλλά και την ευθύνη μας απέναντι σε αυτό. Η Νίνα επιλέγει να θυμηθεί, επιλέγει να αναζητήσει, να ενώσει τα διάσπαρτα θραύσματα από το παρελθόν και να αποδώσει δικαιοσύνη σε μια φίλη που δεν μπορεί πλέον να μιλήσει για τον εαυτό της. Με αυτή την έννοια η μνήμη μετατρέπεται σε πράξη αγάπης και ηθικής αποκατάστασης. Και το μυθιστόρημα μας υπενθυμίζει ότι όσο υπάρχουν άνθρωποι πρόθυμοι να θυμούνται, τίποτα ουσιαστικό δεν χάνεται. Ιδιαίτερα συμβολικός είναι και ο ρόλος του δακτυλιδιού. Όπως μας είπε και η Σοφία, στο τέταρτο μέρος του έργου το δακτυλίδι αποκτά μια βαθιά συμβολική και σχεδόν μεταφυσική διάσταση. Δεν αποτελεί απλώς ένα κόσμο ή ένα στοιχείο ταυτότητας, αλλά ένα υλικό ίχνος μιας αγάπης που σημάδεψε ζωές και ταυτόχρονα ένα διάψευτο τεκμήριο αλήθειας. Γιατί χρησιμοποιεί το δαχτυλίδι ο Μετήλιας? Κατά τη δική μου ανάγνωση, πάντα. Το κυκλικό σχήμα του δακτυλιδιού παραμπέμπει στην ιδέα της συνέχειας και της αιωνιότητας. Ο κύκλος δεν έχει ούτε αρχή, ούτε τέλος. Συμβολίζει τη διαρκή παρουσία εκείνων των δεσμών που υπερβαίνουν το χρόνο, την απόσταση, ακόμη και το θάνατο. Με αυτή την έννοια το δαχτυλίδι υποδηλώνει το ότι ό,τι αγαπήθηκε αληθινά δεν χάνεται οριστικά, αλλά παραμένει ως σιωπηλή δύναμη που συνδέει το παρελθόν με το παρόν. Το σύμβολο αυτό μας παραπέμπει στη φιλοσοφική του Πολ Ρικέ, ο οποίος ανέδειξε τη μνήμη ως θεμελιώδη διάσταση της προσωπικής μας ταυτότητας. Για το Ρικέ ο άνθρωπος παραμένει ο εαυτός του, όχι επειδή παραμένει αμετάβλητος, αλλά επειδή ενώνει τις εμπειρίες, ενώνει τις σχέσεις και τις δεσμεύσεις του μέσα στον χρόνο. Το δαχτυλίδι λοιπόν
γίνεται ουσιαστικά ο υλικός φορέας αυτής της συνέχειας. Συνδέει την αγάπη με την μνήμη, με την απώλεια, με τη δικαίωση και την προσωπική ιστορία, με την ανάγκη της αλήθειας να βγει στο φως. Δεν πιστοποιεί μόνο την ταυτότητα της στέρειας, πιστοποιεί και τη διάρκεια των συναισθηματικών και ηθικών δεσμών που εξακολουθούν να ενώνουν τους ανθρώπους, ακόμη και όταν η ζωή φαίνεται να τους έχει χωρίσει οριστικά. Το έργο εκτελήσεται μέσα σε ένα σύνθετο ιστορικό πλαίσιο, τη μεταπολίτευση στην Ελλάδα, τις δικτατορίες της Χιλής και της Βραζιλίας, αλλά και την κρίση του μεταπολιτευτικού ελληνικού μοντέλου. Τα ιστορικά γεγονότα δεν λειτουργούν ως ουδέτερο σκηνικό, ούτε ως απλό background της αφήγησης. Αντίθετα, αποτελούν το πεδίο μέσα στο οποίο δοκιμάζονται οι ανθρώπινες επιλογές. Και αποκαλύπτονται τα όρια αλλά και οι δυνατότητες ελευθερίας εδώ. Λοιπόν, το μυθιστόρημα υπενθυμίζει λοιπόν ότι ο άνθρωπος δεν επιλέγει σε κενό αέρος. Κάθε απόφαση λαμβάνεται μέσα σε συγκεκριμένες κοινωνικές, πολιτισμικές, πολιτικές και οικονομικές συνθήκες, οι οποίες άλλοτε διευρύνουν και άλλοτε περιορίζουν το επίπεδο της δράσης μας. Ωστόσο, ακόμη και σε αυτές τις συνθήκες ο άνθρωπος διατηρεί την ευθύνη της στάσης που επιλέγει να κρατήσει απέναντι στα γεγονότα. Η διάσταση αυτή μας παίρνει στο νου τον Κορνήλιο Καστοριάδη, έναν σπουδαίο διανοητή, ο οποίος υποστήριζε ότι ο άνθρωπος είναι δημιουργός τόσο του εαυτού του, όσο και των κοινωνικών θεσμών μέσα στους οποίους ζει. Για τον Καστοριάδη, η κοινωνία δεν είναι ένα αμετάβλητο σύστημα που επιβάλλεται παθητικά στα άτομα, αλλά ένα διαρκές δημιούργημα της ανθρώπινης φαντασίας, της ανθρώπινης ευθύνης και της ανθρώπινης πράξης. Έτσι το άτομο λοιπόν και η ιστορία δεν βρίσκονται σε σχέσεις αντιπαράθεσης, αλλά σε μια συνεχή σχέση συνδιαμόρφωσης. Οι άνθρωποι επηρεάζονται από την εποχή τους, αλλά ταυτόχρονα μέσα από τις επιλογές τους συμβάλλουν στη διαμόρφωση της ίδιας ιστορίας. Το έργο του Μετήλια αναδεικνύει ακριβώς αυτή τη διαλεκτική σχέση ανάμεσα στην προσωπική ευθύνη και τις συλλογικές συνθήκες, ανάμεσα στην ατομική βούληση και στην δυναμική της ιστορίας. Το μυθιστόρημα δείχνει με ιδιαίτερη σαφήνεια ότι η ζωή δεν καθορίζεται συνήθως από ένα και μόνο μεγάλο γεγονός, αλλά από μια αλληλουχία μικρών και μεγάλων αποφάσεων, οι οποίες συσσωρευόμενες στον χρόνο αποκτούν καθοριστική δύναμη. Είναι οι επιλογές είτε να εμπιστευτούμε, είτε να συγχωρήσουμε, είτε να απομακρυνθούμε, είτε να επιστρέψουμε, είτε να πούμε την αλήθεια. Κάθε μία από αυτές τις αποφάσεις μπορεί εκ πρώτης όψεως να μοιάζει περιορισμένη στιγμιαία. Ωστόσο, η πραγματική του σημασία αποκαλύπτεται εκ των υστέρων. Όταν διαπιστώνουμε ότι η ζωή μας ακολούθησε μια εντελώς διαφορετική πορεία εξαιτίας τους. Η σκέψη αυτή παραπέμπει στη φιλοσοφία του Ηράκλειτου, σύμφωνα με την οποία ο χαρακτήρας του ανθρώπου είναι το πεπρωμένο του. Ήθος ανθρώπο δαίμον. Με άλλα λόγια, η μοίρα δεν είναι εξωτερική δύναμη που επιβάλλεται στον άνθρωπο, αλλά η φυσική συνέπεια του τρόπου με τον οποίο σκέφτεται, αισθάνεται και πράττει. Παράλληλα, η ιδέα αυτή συνομιλεί και με τη σκέψη του Κιρκέραντ, ο οποίος θεωρούσε ότι η ύπαρξη συγκροτείται μέσα από τις αποφάσεις που καλείται να λάβει το άτομο τις κρίσιμες στιγμές της ζωής του. Γι' αυτό το στοχαστή, κάθε ουσιαστική επιλογή είναι ένα άλμα ευθύνης, μέσα στο οποίο ο άνθρωπος δεσμεύεται απέναντι στον εαυτό του και στο νόημα της ζωής του. Στο έργο του Γιώργου Μετήλια, η μοίρα των ηρώων δεν εμφανίζεται ως τυφλή αναγκαιότητα, αλλά ως αποτέλεσμα των αποφάσεων που έλαβαν
και των αληθιών που τόλμησαν ή δεν τόλμησαν να πούνε. Υπ' αυτή την έννοια η μοίρα δεν είναι κάτι που απλώς μας συμβαίνει, είναι κάτι που συνειδητά ή ασυνείδητα συνδιαμορφώνουμε μέσα από τις επιλογές μας. Και ίσως αυτή να είναι και η βαθύτερη αλήθεια που αναδεικνύει το μυθιστόρημα, ότι η ζωή μας δεν είναι παρά η ιστορία των αποφάσεων που πήραμε και των ευθυνών που επιλέξαμε να αναλάβουμε. Κατά τη δική μου ανάγνωση, η σημαντικότερη συνεισφορά του συγγραφέα είναι ότι αντιμετωπίζει την επιλογή όχι ως απλό ψυχολογικό ή πρακτικό γεγονός, αλλά ως κατεξοχήν ηθικό γεγονός, γιατί αυτό είναι. Κάθε απόφαση εμπεριέχει μια σιωπηλή δήλωση αξιών. Αποκαλύπτει όχι μόνο τι θέλουμε, αλλά και ποιοι είμαστε και ποιες αρχές είμαστε διατεθειμένοι να υπηρετήσουμε. Η ελευθερία, επομένως, δεν ταυτίζεται με την αυθαιρεσία, ούτε με την απουσία των περιορισμών. Συνίσταται στη συνειδητή ανάληψη ευθύνης. Ο άνθρωπος γίνεται πραγματικά ελεύθερος όταν αντιλαμβάνεται ότι κάθε επιλογή τον δεσμεύει απέναντι στη συνείδησή του και απέναντι στους άλλους. Στο σημείο αυτό η σκέψη του Μετήλια συναντά την κλασική ηθική παράδοση από τον Αριστοτέλη ως τον Εμμάνιουελ Καντ. Για τον Αριστοτέλη η ελευθερία πραγματώνεται μέσα από την καλλιέργεια του ενάρετου χαρακτήρα. Για τον Καντ η αληθινή ελευθερία είναι η υπακοή στον ηθικό νόμο, που η ίδια η λογική αναγνωρίζει ως καθολικά δεσμευτικό. Και στις δύο περιπτώσεις η ελευθερία δεν είναι σε καμία περίπτωση ανεξέλεγκτη επιθυμία, αλλά αυτοδέσμευση στο αγαθό. Το μυθιστόρημα, επομένως, δεν αφηγείται απλώς μια ιστορία σχέσεων, μυστικών, ανατροπών. Διατυπώνει μια βαθιά ανθρωπιστική θέση, ότι η ποιότητα της ζωής μας εξαρτάται από την ποιότητα των επιλογών μας. Άλλοτε οι επιλογές μας λυτρώνουν, άλλοτε μας πληγώνουν. Πάντοτε όμως και στις δύο περιπτώσεις μας μεταμορφώνουν, μας εξελίσσουν. Και τελικά αυτό που ονομάζουμε ζωή δεν είναι τίποτα άλλο από από την ιστορία των επιλογών που κάναμε και των ευθυνών που αποφασίσαμε να αναλάβουμε. Στην ιστορία λοιπόν αυτή αποτυπώνεται όχι μόνο η πορεία μας στον κόσμο, αλλά και το μέτρο της ηθικής και της πνευματικής μας ωριμότητας. Γιώργο Μετήλια, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό το σπουδαίο έργο, αυτό το έργο που μας βάζει σε πολύ βαθιά νερά. Εύχομαι να είναι καλοτάξιδο. Σε ευχαριστώ για την τιμή που μου έκανες να μιλήσω γι' αυτό. Και σας ευχαριστώ όλους εσάς. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Παναγιώτα Μπλέτα και θα καλέσουμε τώρα στο βήμα την κυρία Ανέλη Χανιά, φιλόλογο δοκιμιογράφο, με πλούσιο κοινωνικό και συγγραφικό έργο. Κυρία Ανέλη. Θα μιλήσω. Ακούγεται, ανοιχτό είναι. Ναι. Καλησπέρα σας. Οι επιλογές μας αλλάζουν. Ο τίτλος του δίτομου μυθιστορήματος του αγαπητού μας Γιώργου Μετήλια. Τα πάντα ρί και ουδέν έμπεδον μένει, μας λέει από το μακρινό παρελθόν ο σκοτεινός φιλόσοφος Ηράκλειτος. Το μυθιστόρημα του Μετήλια είναι μια αστική ηθογραφία. Συνδυάζει τη βιογραφία, γιατί υπάρχουν πολλά βιογραφικά στοιχεία στο μυθιστόρημα, και το κοινωνικό, πολιτικό, χρονικό. Η μυθοπλασία περιορίζεται και τα συγκλονιστικά πολιτικά γεγονότα
του 1970 έως το 1984 φωτίζονται και αναπαρασταίνονται μέσα από τις δράσεις των ηρώων. Οι περιπέτειές τους, η δράση τους έχουν άμεση σχέση και απήχηση στη δημόσια ζωή. 1974, Αθήνα. Μια πολυπρόσωπη παρέα με σφρίγος νεανικό και δίψα για ζωή συνδέονται φιλικά με μια φιλία που δεν γνωρίζει κοινωνικούς φραγμούς και ανάμεσά τους η θέρια κεντρική ηρωίδα αποπνέει ελευθερία εθέρια. Οι ήρωές μας ζουν και βιώνουν δραματικά το ανελεύθερο καθεστώς της δικτατορίας. Πολλοί είναι ενταγμένοι πολιτικά και αγωνίζονται. Άλλοι, όπως ο Σώτος, κεντρικός ήρωας του μυθιστορήματος, ζουν ανυποψίαστα, ώσπου ένα συναπάντημα αστράφτει φως και αφυπνίζεται η συνείδησή του. Πνευματικό ζόφος αυτή την εποχή στα πανεπιστήμια, στην ακαδημία, στην κοινωνική ζωή, στα γήπεδα η Ελλάδα αναστενάζει. Αλλά να, το σκοτάδι δεν διαρκεί πολύ. Οι νέοι της εποχής πρωτοπόροι συνειδητοποιούν ότι ήρθε η ώρα να δράσουν και να γκρεμίσουν το καθεστώς της ανελευθερίας. Κατάληψη της νομικής, πολυτεχνείο, συνθήματα, ραδιοφωνικός πομπός, εδώ πολυτεχνείο, εδώ πολυτεχνείο, συνηθισμένοι, ήσυχοι ως ταχτές σπουδαστές, βιώνουν εκστατικά το ρίγος της εξέγερσης και ανάμεσά τους η θέρια, ελευθερία το όνομά της, θέρια την αποκαλούν οι φίλοι της. Οι κεντρικοί ήρωες του μυθιστορήματος είναι η Θέρια και ο Σωτήρης. Στο συναπάντημά τους συγκρούονται δύο στάσεις ζωής και δύο ιδεολογίες. Ο βολεμένος και ανυποψίαστος Σωτήρης, γόνος της μικροαστικής οικογένειας Αγνάντου, και η Θέρια, η αγωνίστρια. Χαρακτηριστικός είναι ο διάλογος. Ακούγεται το ραδιόφωνο του Πολυτεχνείου, ο σταθμός. Ο Σώτος ρωτάει, πού πας? Στο Πολυτεχνείο. Μόνη σου? Θα είμαστε πολύ μεγάλη παρέα. Είμαστε 2, είμαστε 3, είμαστε 1013. Εδώ Πολυτεχνείο, 1100 χιλιόκυκλοι. Σύνταγμα Όθωνος Πατησίων, Ιπποκράτους, δρόμοι γνωστοί, βαρυφορτωμένοι με ιστορία. Παρακολουθώντας τις περιπέτειες της πολυπρόσωπης παρέας, γνώριμοι και φίλοι της Θέρειας, βιώνουμε έντονα τα κοινωνικά και πολιτικά γεγονότα της χώρας μας. Η μοίρα των ηρώων είναι και δική μας μοίρα. Οι ελπίδες τους, τα οράματά τους, οι διαψεύσεις τους θα εμπνέουν τους νέους κάθε εποχή. Η μυητική πορεία του Σωτήρη στη δημοκρατία και στην αριστερά συντελείται με ισχυρό ψυχοκίνητρο τον έρωτα, Θέρειας και Σώτα. Κομμουνιστική νεολαία Ελλάδος, Ρήγας Φεραίος. Σώτο, είναι ο Τάσος Καμβάς, είναι χτυπημένος, τρέχουν αίματα. Ο ασκούμενος δικηγόρος είναι στο Ρήγα Φεραίο. Της κομμουνιστικής νεολαίας, ναι, η Νίνα. Άλλη, η συμπόρευσή της με τους εξεγερμένους και η Θέρια επιδέξια στη στρατολόγηση μελών της οργάνωσης. Δύο οικογένειες συγκρούονται με διαφορετική ιδεολογία στο βιβλίο. Του Σώτου, η οικογένεια Αγνάντου,
και της Θέρειας, η οικογένεια Κατοπόδη. Στην Ελλάδα δεν έχουμε αριστοκρατία και τα συντάγματά μας από την εποχή του αγώνα απαγορεύουν τους τίτλους ευγενίας. Έχουμε όμως μια τάξη νεόπλουτων, ληστρική και αλαζονική, που συμπλέει και συμπλέκεται με τους πολιτικούς. Σε αυτήν την τάξη ανήκε η οικογένεια Αγνάντου. Μάνα και πατέρας αντιστέκονται στο γάμο της Θέρειας και του Σώτου. Λίγη υπομονή να διαβάζω και κανένα απόσπασμα. Σελίδα 49. Η μάνα μιλάει. Κεραυνός στο σπίτι. Κομμουνιστής λοιπόν, σε τύλιξε. Όχι, σε τύλιξε. Ένα γύναιο, ένα χαμίνι. Σας το απαγορεύω. Πέτρο μου, στο σύζυγό της, τι είναι αυτά που λες? Σωτήρη, θα λιποθυμήσω. Φοβάμαι, βάλε το χέρι σου, Παρθένα μου. Τα ξέρω όλα. Από εξαμήνους σας παρακολουθούν οι άνθρωποι μου. Αυτή η αλήτισσα, η κομμουνίστρια, θα την τζακίσω. Σιγά σιγά μπαίνουμε στη μεταπολίτευση. Προηγήθηκε συγγνώμη, μου ξέφυγε ένα. Μάνα και πατέρας, είπαμε, αντιστέκονται στο γάμο της Θέρειας και του Σώτου. Μέχρι κλοπή σκηνοθετεί ο Αγνάντος για να εξουδετερώσει τον πληβείο Κατοπόδη, τον πατέρα της Θέρειας. Παρουσιάζεται σε ένα μαγαζί μία κυρία, βάζει το πορτοφόλι στην τσέπη του Κατοπόδη και παρουσιάζεται ως κλέφτης. Ο ιδιοκτήτης του μαγαζιού του λέει: «Μανώλη, έχεις επίγνωση τι σου συνέβη?» «Όχι, κύριε». «Έχασες τη δουλειά σου, την αποζημίωση και φυσικά και το σπίτι σου, μιας και είναι υποθηκευμένο, νόμος 530 του 52. Σου το λέω για να μην ξοδευτείς και σε δικηγόρους. Εργαζόμενος που βαρύνεται με κατηγορία ποινικού αδικήματος απολύεται άνευ ειδοποιήσεως και ουδεμιάς αποζημιώσεως». Έτσι και έγινε, απολύθηκε με μια σκηνοθετημένη κλοπή. Σιγά σιγά μπαίνουμε στη μεταπολίτευση. Προηγήθηκε η ανατροπή του Μακαρίου, η εισβολή των Τούρκων και η γενική επιστράτευση. Όλα αυτά τα γεγονότα περιέχονται στον πρώτο τόμο του μυθιστορήματος, εντός εισαγωγικών το λέω μυθιστόρημα. Ο Ιωαννίδης, ο αόρατος δικτάτορας, ανατρέπεται. 24 Ιουλίου. Συγκρότηση ψευδεπίγραφης εθνικής κυβέρνησης. Μετά τη μεταπολίτευση οι επιλογές αλλάζουν. Ο Σώτος ξαναγυρίζει στην τάξη του. Διαδηλώσεις, απολύσεις, αλλά και ανέμελες κρουαζιέρες. Μύκονος, Δήλος. Γεγονότα αλλεπάλληλα στην πυκνότητά της. ΕΦΕ, ριζοσπάστης, δίκες βασανιστών, νομιμοποίηση του Κομμουνιστικού Κόμματος, ανατροπές της ζωής, νόμος για την Επιτροπή των Αμβλώσεων, αντίδραση της Εκκλησίας. Όλα αυτά εμπεριέχονται στον πρώτο τόμο του πονήματος του Μετήλια. Η πορεία μιας ζωής που συμπλέκεται με τα πολιτικά δρόμενα. Παρέτηση από οράματα, διαψεύσεις και μια ουλή στην κοιλιά να υπενθυμίζει αγώνες, όνειρα, απογοητεύσεις. Υποχώρηση σε μια ζωή βολεμένη, με μια μικρή φλογίτσα στην καρδιά που υποφώσκει σαν τύψη και σαν ελπίδα. Στον πρώτο τόμο, μετά στο τέλος, ακολουθεί ένα λεπτομερές ημερολόγιο όλων
των πολιτικών γεγονότων. Αξίζει να σας διαβάσω από αυτό το ημερολόγιο ένα νεκρολόγημα του Μακαρίου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γράφει για τον Μακάριο. Στην καρδιά του είχε χωρέσει τον ελληνικό κόσμο ολόκληρο. Οι Έλληνες απανταχού της γης τον είχαμε στις καρδιές μας. Για την ελληνική πολιτική ήταν αγκάθι στη δική τους καρδιά. Η καρδιά του Μακάριου σταμάτησε να χτυπά 3/8/1977. Το αγκάθι δεν έφυγε. Η πολιτική ηγεσία της χώρας μας θα τιμήσει τον πρόεδρο της Κύπρου με πολιτικό μνημόσυνο. Ευτυχώς δεν είμαι υποχρεωμένος να παρίσταμαι σε υποκριτικές τελωτές. Έτσι κι αλλιώς εκείνος ποτέ δεν ζήτησε να γίνει πρόεδρος. Την ένωση του νησιού με την Ελλάδα ζητούσε ο άνθρωπος. Αμούστακος ακόμα, κατέβαινα στους δρόμους της Αθήνας και φώναζα «Ένωση, ένωση». Ένα μεσημέρι, στη στοά του Μεγάλου Μετοχικού Ταμείου Στρατού στην Πανεπιστημίου, 2 ένστολοι αστυνομικοί και 4 με πολιτικά απέκοψαν ένα νέον άντρα από τον κορμό των διαδηλωτών και τον χτυπούσαν. Πεσμένο στο πεζοδρόμιο, με χέρια και πόδια. Πριν από λίγο λεπτά, ο άνθρωπος περπατούσε δίπλα μου και φώναζε «Ένωση», όπως και οι εκατοντάδες χιλιάδες άλλοι διαδηλωτές. Εθνάρχοι, οι Έλληνες της Μητρόπολης, σε τιμούσαμε όσο ζούσες για να αγωνίζεσαι και εξακολουθείς να έχεις τη θέση σου στις καρδιές μας. Ο δεύτερος τόμος. Πρωταγωνιστούν οι επίγονοι και ράκοι αγωνιστών. Η καλοπέραση, ο πλουτισμός, το σκάφος, η κρουαζιέρα, ζωή χωρίς οράματα. Η μικροαστική ήττα της μεταπολιτευτικής Ελλάδας. Το μυθιστόρημα του Μετήλια είναι λογοτεχνικό ντοκουμέντο, πολιτικό ντοκουμέντο. Πηγάζει από την πεποίθηση ότι οι πολλοί συμμερίζονται τις απόψεις του. Και αν κάποιοι διαφωνούν υποστηρίζοντας την δήθεν ουδετερότητα της τέχνης, ο Αισχύλος με την τραγωδία του Πέρσες, το πρώτο πολιτικό έργο στην ιστορία, καταρρίπτει αυτό το σόφισμα της καθαρής τέχνης. Εγώ θα τελειώσω με μια πρόσκληση, επίκληση ενός αγαπητού μου λογοτέχνη, του Τσιγκίς Αϊτμάτοφ. Μη λυπηθείτε κόπο, ελάτε να διαβάσετε αυτή την ιστορία. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Ανέλη Χανιά και οι 3 κυρίες ήταν υπέροχες. Τώρα πριν ο συγγραφέας από σεμνότητα, αλλά θα μου επιτρέψει, πριν τον φωνάξω για ευχαριστίες αποφώνηση, να πω μισό τετράστιχο από ένα παλιό λαϊκό τραγούδι. Πού τραβάς Μιχάλη, όπου πάνε και άλλοι. Δυστυχώς ο λαός μας πάει όπου πάει το κοπάδι. Ο Γιώργος Μητήλιας είναι ένας αιρετικός άνθρωπος που ευτυχώς για μας δεν πάει με το κοπάδι. Είναι μια πένα ζωντανή, ένας εχθρός των αποστημάτων. Και με αυτή την πένα πολεμάει όσο μπορεί τα αποστήματα, καταθέτοντας το χρονικό της αγωνίας του. Φίλε συγγραφέα, στο μικρόφωνο. Καμαρώνω. Μίλησαν από αυτό το βήμα 5 άνθρωποι. Πρέπει να αναγνωρίσετε ότι έκανα καλές επιλογές. Ευχαριστώ.
Τι να πω. Πέρα από ευχαριστώ από την καρδιά, τι άλλο να πω. Οι άνθρωποι που ανέλαβαν να σας παρουσιάσουν αυτό το βιβλίο είχαν, και εδώ πάλι περί αυτό λόγο, το ήξερα ότι έχουν την ικανότητα να διεισδύσουν μέσα σε αυτό το έργο. Τους ευχαριστώ και πάλι και εσάς που ήρθατε εδώ. Ευχαριστώ.